και ένα κύμα. Αυτό. Παφλασμός. Έληξε το μάτς Ατλέτικο Μαδρίτης Άρης 2-3. Ο Άρης μέσα στη Μαδρίτη. Εν τω μεταξύ. Αυτό παίζει στη Μαδρίτη καλύτερα. Τώρα σκέφτομαι, ρε παιδί μου, επειδή ξέρω. Αλλά είναι πολύ επικίνδυνο αυτό τώρα να το κάνω. Σκέφτομαι, έχω έναν φίλο, ο οποίος είναι άρρωστος Αριανός. Ξέρετε, από αυτούς άρρωστους, ρε παιδί μου. Είναι το κίτρινο αίμα. Ο οποίος έχει φύγει. Είναι εκεί τώρα. Αν τον πάρω τώρα αυτόν τηλέφωνο. Θα έχει ξεχάσει καταρχήν ότι εγώ έχω εκπομπή τέτοια ώρα, θα έχει χάσει τα αυγά και τα πασχάλια, δεν ξέρει πού βρίσκεται, δεν θα έχει πλάκα να δούμε τις άλλες. Αυτό ακριβώς θέλω να πετύχω. Αλλά δεν είναι λίγο επικίνδυνο? Είναι λίγο οι πρώτες λέξεις. Το πρωί που ακουστεί κανένα γαλλικό. Όσο ο Αντώνης σκέφτεται να κάνει το τηλέφωνο, να σας πω το εξής. Εγώ εδώ κάτω αφήνω το φέση που φοράω κατά τη διάρκεια το τουρκικό και μέσα βάζω το μουστακάκι. Το προηγούμενο μουστάκι το έφαγε σαρδέλα. Δηλαδή είναι στα καλά της. Τι της άρεσε στο μουστάκι? Δεν είναι στα καλά της. Αριανά. Ένα το κρατούμε. Έλα, Αντώνη. Φώτη! Ο Αντώνης σήμερα, Έλα, Φωτάρα! Ο Αντώνης, ρε! Αυτός το μιλάει. Αυτός μιλάει. Φωτάρα! Ποιος Αντώνης? Κάθε Σαλονίκη πιέσε μέσα τώρα. Αυτός απάντησε και Αγρομελάκια είχε ο. Θα το ξέρουμε τουλάχιστον. Συγγνώμη, αλλά θέλω να τον ακούσω. Τη νύχτα θα περάσει η Μαδρίτη μετά. Τώρα παρακολουθείτε. Κάτσε καλά στη Μαδρίτη σήμερα. Τη μία μέρα που θα βλέπαμε το νούμερο 1, γιατί δεν θα το δούμε? Δεν πειράζει. Για όλα αυτά ο Άρης να θυμάστε, κυρίες και κύριοι. Ρε το Φώτη. Μεγάλη χαρά. Μπράβο. Μπράβο τα παιδιά. Για ακούσουμε. Θέλω να ακούσω. Αντώνη, τι μπορείς να φαραστείς? Τι γύρω στη γλώσσα του. Φώτη. Θα το φας το καντήλι τώρα. Φωτάρα! Έλα! Ο Αντώνης σήμερα, αγόρι μου. Ο Αντώνης είμαι, λέω. Α, έλα ρε μαλάκα, το είδες. Δεν υπάρχει μαλάκα. Το ξέρετε και στη Μαδρίτη. Τι έγινε, κερδίσατε? Ναι, 2-3 ρε μαλάκα με τη Μαδρίτη. Δεν γίνεται ρε Φώτη αυτό το πράγμα. Μαλάκα δεν γίνεται, δεν γίνεται. Μαλάκα έχουν τρελαθεί όλοι, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν ακούω τίποτα, θα σε πάρω μετά, δεν ακούω. Έγινε, τα λέμε μετά. Αυτά είναι τα ευχάριστα. Μαλάκα το είδες. Εντάξει, είναι γνωστό ότι είναι στη Μαδρίτη, αλλά μας το διευκρινίζει. Νίκης Άρης μέσα στη Μαδρίτη. Μα δεν το πιστεύει το ίδιο. Μπράβο λοιπόν, συγχαρητήρια στους Αριανούς. Και ένα κύμα. Αυτό. Παφλασμός. Όπως θα έλεγε και ο Φώτης, μαλάκα το είδες? Φωτάρα. Όλη χαρά με σε 3 λέξεις. Που εξηγείς τα πάντα, δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Το είδες μαλάκα. Σαν την ελληνική γλώσσα δεν έχει. Σαν τη χρήση που κάνουν στην ελληνική γλώσσα οι Έλληνες δεν έχει.